Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην i4U Premium Plus και σε μια ακόμα παρουσίαση από την Eduki, το Kismi, το 580, νέο smartphone της εταιρείας, από τα καινούργια που έχει να παρουσιάσει. Ένα smartphone το οποίο κυρίως έχει να κάνει στη μεσαία κατηγορία, την τετραπύρινη στο 1,3 έτσι όπως είναι διαμορφωμένη, με πράγματα πάνω που έχει να παρουσιάσει το smartphone με το Android 4,4 που το κάνουν πάρα πολύ ενδιαφέρον και δυσκολεύομαι να βρω από την κατηγορία μας εδώ στην εγχώρια αγορά, από τις διαφημιζόμενες εταιρείες, κάτι αντίστοιχο. Δυσκολεύομαι πραγματικά να βρω και νιώθω ότι δεν υπάρχει. Το Dogi πραγματικά, καθώς και κάποιες εταιρείες στην ίδια κατηγορία, δίνουν πράγματα τα οποία πραγματικά είναι πολύ ενδιαφέροντα. 580 λοιπόν από την Dogi, το Kismi, έρχεται σε μια συσκευασία χάρτινη από σκληρό χαρτόνι και οικολογικό, όπως είναι και τα Xiaomi, όπως και τα Coolpad. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Έτσι όπως είναι διαμορφωμένο μέσα το εσωτερικό, πραγματικά δίνει την εντύπωση ότι τα βήματα τα οποία κάνει η Dogi είναι να καταστεί όσο τον δυνατόν μέσα στις κορυφαίες κατηγορίες και εταιρείες value for money, και νομίζω ότι τα έχει καταφέρει άψογα. Η πλέον αναπτυσσόμενη η Dogi μαζί και η Elphone, οι οποίες δίνουν πραγματικά συνέχεια μεγάλες και ωραίες συσκευές. Μ' αρέσει το Dogi το 580 που είχα την δυνατότητα να το δω και πιο αναλυτικά, διότι παραπέμπει το σασί του όπως το έχουμε κάνει ήδη γνωστό στο OnePlus, με τη μόνη διαφορά ότι τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούνται είναι κορυφαία για αυτήν την κατηγορία, να μην το συγκρίνουμε με το OnePlus. Για αυτή την κατηγορία είναι ό,τι πιο ποιοτικό έχω δει, συμπαγές δεμένο κινητό, το οποίο τα πλαστικά του δεν τρίζουν και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Όπως είπα λοιπόν, το χαρτόνι είναι σκληρό οικολογικό, το χρησιμοποιούν μεγάλες εταιρείες. Στο πλάι βλέπετε και τα λογότυπα τα οποία έχει η Dogi. Εδώ τα serial number και το αυτοκόλλητο της Dogi. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι από την i4U Premium Plus εδώ και λίγα 24 ώρα έχουν ξεκινήσει επαφές με την Dogi για να μπορέσει η i4U να γίνει επίσημος διανομέας Ελλάδος στην Dogi. Είναι σε καλό δρόμο οι συζητήσεις, μένουμε να δούμε στις επόμενες ημέρες τι μελιγενέστε, αλλά μπήκε στη διαδικασία η i4U για να γίνει επίσημος διανομέας της Dogi. Από κάτω από τη συσκευασία, σε διάφορες γλώσσες, παρουσιάζει κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά γρήγορα. Θα τα δούμε αναλυτικά σε λίγο. Να ανοίξω τη συσκευασία λίγο, με επιτρέπετε. Εδώ είμαστε. Το εσωτερικό λοιπόν που είναι τοποθετημένο το Kismi, το 580, θα το δούμε σε λίγο. Αξίζει να ρίξουμε μία ματιά στο εσωτερικό και όπως βλέπετε το manual είναι από χαρτί σκληρό όπως το κουτί, πολύ καλής ποιότητας και μ' άρεσε πάρα πολύ, με διάφορες πληροφορίες για το smartphone. Η εγγύηση που περιέχεται μέσα στις συσκευασίες της i4U με 5 χρόνια εγγύηση, το email και η σφραγίδα, 5 χρόνια εγγύηση, η προστασία της οθόνης μαζί με το πανάκι μέσα. Από την κάτω μεριά, αν ανοίξουμε, και θα βγάλουμε πολύ ωραία πράγματα η Dogi στις συσκευασίες πια, μ' άρεσε πάρα πολύ. Εδώ θα ανοίξουμε λίγο την κάτω πλευρά όσο μπορεί να φανεί και βγάζουμε τον φορτιστή ευρωπαϊκού τύπου. Θα τον τοποθετήσω ξανά, ζητώ συγγνώμη λίγο για την ταλαιπωρία. Από την απέναντι πλευρά, ανοίγοντάς το κουτί, έχει μία
έτσι ένα κουτί άλλο μικρό μέσα, το οποίο περιέχει το καλώδιο USB και τα ακουστικά του τηλεφώνου. Μου επιτρέπετε γιατί πρέπει να το χτυπήσω λίγο για να αρχίσει να βγαίνει. Τα ακουστικά μου άρεσαν πάρα πολύ, είχα την δυνατότητα να τα δω σε αρκετά μοντέλα. Μου άρεσε και πάρα πολύ η ποιότητα κατασκευής και το λογότυπο που αναφέρει πάνω και αυτό το πλατή εδώ πέρα καλώδιο. Εμένα προσωπικά είναι κάτι που μου αρέσει και επιτρέψτε μου λίγο ακόμα. Εδώ είμαστε και το καλώδιο του Kismi 580 για τις κλήσεις μας. Πολύ όμορφα διαμορφωμένα μέσα. Έχει κάνει εκπληκτικά πράγματα η Doogee το τελευταίο καιρό και περιμένουμε και σε λίγες μέρες και το Doogee 900, το Full High Definition. Σε γενικές γραμμές, να κλείσω λίγο εδώ αν μου επιτρέπετε το κουτί, δεν θα καθυστερήσουμε πολύ. Εδώ είναι το Kismi το 580, το βάζω στην άκρη, η εγγύηση στην άκρη, και εδώ έχουμε τώρα το smartphone μας, το οποίο πραγματικά σας είπα ότι είναι ό,τι καλύτερο έχω πιάσει σε αυτή την κατηγορία. Μου αρέσει πάρα πολύ γιατί το σασί του όλο παραπέμπει και είναι σαν να ξαναπιάνω πάλι στα χέρια μου το OnePlus. Ακριβώς και εδώ το σκαλοπατάκι το οποίο γίνεται, στιβαρή συσκευή και η κατασκευή. Οι 5,5 ίντσες όπως βλέπετε στο χέρι εμένα μου δίνει την αίσθηση ότι είναι η ποιότητα κατασκευής πάρα πολύ δεμένη και τα πλαστικά δεμένα και δεν τρίζουν. Τώρα οι 5,5 ίντσες για κάποιους ενδεχομένως να τρομάζουν αν έχουν συνηθίσει σε τηλέφωνα 4,5 και κάτω ίντσες. Πιστέψτε με ότι το πολύ σε 4-5 μέρες το έχετε συνηθίσει και δεν θα το αλλάζετε, διότι είναι εμπειρία η όλη διαδικασία του να διαχειρίζεστε εφαρμογές, να βλέπετε YouTube, Skype. Πραγματικά είναι τρομερή εμπειρία οι 5,5 ίντσες τις οποίες έχει. Για να δούμε λοιπόν σιγά σιγά λίγο το τηλέφωνο από την κάτω πλευρά. Εδώ βλέπετε είναι το μικρόφωνο, το στεφάνι εδώ πέρα γύρω γύρω που κάνει και το δένει πάρα πολύ όμορφα το smartphone, το Kismi πραγματικά. Βλέπετε τα πλήκτρα, τα capacitive είναι πάνω στο κάτω μέρος του τηλεφώνου, στη βάση. Στα πλάγια έχουμε από την αριστερή μεριά το μπουτόν της αυξομοίωσης της έντασης και ακριβώς απέναντι στη δεξιά πλευρά το μπουτόν on-off. Πίσω έχουμε το ηχείο μας, το λογότυπο της Doogee, διπλό flash και αυτόματης εστίασης και πραγματικά η 8 MP κάμερα πίσω, η οποία για εμένα είναι ό,τι πιο ποιοτικό έχω δει αυτή τη στιγμή. Μπροστά λοιπόν έχουμε και λέμε τον αισθητήρα, το ακουστικό μας και η κάμερα, η οποία είναι και αυτή 8 MP, εντυπωσιακό. Jack το 3,5 και εδώ είναι το USB. Ανοίγοντας το τηλέφωνο από την πίσω πλευρά, όσο γίνεται με προσοχή, θα σας πω ότι σε καμία των περιπτώσεων, όπως είπα, δεν είναι το πλαστικό που χρησιμοποιεί η OnePlus, αλλά είναι για εμένα ό,τι καλύτερο σαν πλαστικό έχω δει στην κατηγορία αυτή των κινητών, την Volume for Money, την φθηνή κατηγορία, την οποία βέβαια τόσο φθηνή, εν πάση περιπτώσει, εταιρείες μεγάλες δεν την έχουν την ποιότητα κατασκευής αυτή. Και μέσα το εσωτερικό από την πίσω πλευρά έχει τις δύο κάρτες SIM και την κάρτα επέκτασης μνήμης. Πάρα πολύ καλή η κατασκευή του. Εδώ είναι το ηχείο μας. Η μπαταρία των 2.500 mAh είναι ικανή να τρέξει καλά το smartphone. Μάλιστα να το ανοίξω και αυτό γιατί είναι καινούριο.
είναι σε θέση να τρέξει πάρα πολύ καλά το smartphone, διότι η κατανάλωση δεν φαίνεται τόσο μεγάλη λόγω της ανάλυσης της οποίας έχουμε και θα τη δούμε σε λίγα δευτερόλεπτα μαζί με όλα τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Kismi λοιπόν 580, το ανοίγω μέχρι να τρέξει το λογότυπο της Doogee. Να σας πω και όσο γίνεται πιο αναλυτικά τα τεχνικά χαρακτηριστικά τα οποία έχει. Μιλάμε λοιπόν για ένα smartphone στις 5,5 inches με τεχνολογία APS και ODG. Είναι 3G, φοράει τον κινητήρα, όπως μου αρέσει να λέω, της MediaTek, τον 6582, τον τετραπύρινο, ο οποίος είναι πραγματικά ό,τι πιο γρήγορο σε αυτή την κατηγορία έχω δει, χρονισμένο στο 1,3. 8 MP όπως σας έδειξα πριν η πίσω κάμερα και 8 MP η μπροστινή κάμερα. Έχουμε 1 GB RAM και 8 GB ROM και τρέχει σε Android 4,4 KitKat. Το 580 λοιπόν έχει επιπλέον την δυνατότητα να επεκτείνουμε την μνήμη του έως 32 GB. Περιέχει όλα τα παρελκόμενα, όπως έχει να κάνει με GPS, sensor και multitouch και. Υποστηρίζει την ελληνική γλώσσα. Το τηλέφωνο είναι στα 140 γραμμάρια. Σας είπα ότι το καταλαβαίνει και το νιώθει κάποιος στα χέρια του πολύ έντονα, ευχάριστα όμως έντονα, δεν τον προβληματίζει, είναι πολύ δεμένη συσκευή. Και η μπαταρία, όπως σας είπα, 2.500 mAh και κάποια φοβερά χαρακτηριστικά που μας δίνει την δυνατότητα το 4.4 Android KitKat να χρησιμοποιήσουμε, τα οποία κάνουν πραγματικά ξεχωριστή την συσκευή και κάθε συσκευή από την Doogee ή από κάποια άλλη εταιρεία που δεν τα συναντάμε εύκολα, και είναι πολύ σημαντικό αυτό σε μεγάλες εταιρείες διαφημιζόμενες. Το γνωστό μενού μέσα της Doogee, το οποίο βέβαια ο καθένας μπορεί να το διαμορφώσει όπως θέλει. Σίγουρα βέβαια η κάμερα και ο φωτισμός δεν είναι τόσο επαρκής για να δείτε τα χρώματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση, έτσι όπως τα βλέπετε λίγο ξεθοριασμένα, είναι πολύ πιο έντονα. Όσο μπορεί να φανεί. Το touch είναι ευχάριστο, το δάχτυλο ρολάρει πάνω με πραγματικά έτσι ωραία αίσθηση. Το καντράν μας με τις διάφορες παροχές τις οποίες μπορούμε να έχουμε εδώ πέρα. Βλέπετε πάνω. Και ξαναεμφανίζεται back πίσω τα γνωστά που έχει το Android. Εδώ πέρα είναι οι επαφές που μπορούμε να περάσουμε και όταν έχουμε να βάλουμε τα μηνύματά μας όταν θα υπάρχουν και το πληκτρολόγιό μας, το οποίο είναι στα αγγλικά και γυρνάει και στα ελληνικά και πάλι αγγλικά. Δεν έχει φωτιζόμενα πλήκτρα, αυτό είναι ένα θεματάκι, αλλά εντάξει, στα τόσο ωραία που έχει δεν το κοιτάμε. Λοιπόν, η μπάρα μας που κατεβαίνει, βλέπετε εδώ για την υποδοχή 2 καρτών, με συγχωρείτε πάρα πολύ, να το κατεβάσουμε. Η υποδοχή λοιπόν για 2 κάρτες, αν θέλουμε αυτά τα σβήνουμε και ξανακατεβαίνουμε πατώντας εδώ να δούμε όλες μας τις δυνατότητες που μας δίνει η μπάρα, από το Bluetooth, από το Wi-Fi, από τη λειτουργία πτήσης, τα δεδομένα τα οποία έχουμε, την φωτεινότητα που θα την δούμε να τρέχει αυτή τη στιγμή, και χαμηλά που είναι πάλι δείχνει πάρα πολύ καλά για την εξοικονόμηση περαιτέρω της μπαταρίας. Μ' αρέσει αυτό, θα το ήθελα ένα κλακ λίγο πιο έντονο, αλλά νομίζω ότι είναι αρκετά μελετημένο από την Doogee η όλη διαδικασία. Δεν με πειράζει καθόλου, με έχει αφήσει πραγματικά πολύ ευχαριστημένο. Το ημερολόγιο όμως στην 5,5 οθόνη πραγματικά είναι εμπειρία, εμένα με έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ.
Δεν ξέρω κάτι άλλο που πρέπει να επισημάνω σε αυτά. Λίγο πολύ τα μενού είναι δεδομένα. Εγώ αυτό που έχω να σας πω ότι είναι και η ποιότητα ακόμα καλύτερη στην όλη διαδικασία. Οπότε πάμε κατευθείαν στις ρυθμίσεις, να δώσουμε λίγο την δυνατότητα να δούμε τι γίνεται. Πέρα από το Wi-Fi, το Bluetooth, βλέπετε την δυνατότητα του Hot Note, δηλαδή του Kiss Me, να περάσει μια συσκευή δίπλα στην άλλη όταν το ενεργοποιούμε. Με συγχωρείτε, όταν την ενεργοποιούμε την παροχή, να περάσει το ένα κινητό πάνω στο άλλο και να έχουμε την μεταφορά δεδομένων. Εδώ βλέπετε πολλές παροχές τις οποίες μας δίνει το τηλέφωνο, θα δούμε μερικές από αυτές. Το προφίλ του ήχου, να δούμε στις γενικές λειτουργίες, βλέπετε τι έχει. Μπορούμε να ρυθμίσουμε και την ένταση. Δεν ξέρω τι ήχο έχουν μέσα τα παιδιά. Καλό το ηχείο, ποιοτικό το ηχείο, δυνατό το ηχείο. Είναι όντως πάρα πολύ καλή η κατασκευή και γενικότερα με έχει εντυπωσιάσει που δεν το περίμενα. Αν και είχα ακούσει ότι είναι πάρα πολύ καλό τηλέφωνο, δεν το περίμενα μέχρι που το έχω στα χέρια μου. Βλέπετε λοιπόν ότι παροχές μας δίνει το τηλέφωνο, που θα τις δείτε και μόνοι σας, είναι πολύ καλές και εξυπηρετικές. Από το γεγονός ότι, θα σας το πω σε λίγο για να δούμε μερικά ακόμα. Λοιπόν, γλώσσα ελληνικά υποστηρίζει και γενικότερα ό,τι έχει μέσα, το βλέπετε, τα υποστηρίζει. Λοιπόν, να πάμε λίγο σχετικά με το τηλέφωνο. Να δούμε λοιπόν Kiss Me, Doggy 580, Android version 4.4.2 KitKat. Ενδιαφέρον αυτό μου αρέσει πάρα πολύ να το κάνω με το KitKat. Και εδώ εμφανίζεται, να το δείτε πως τρέχει. Μπορεί να φαίνεται λίγο ξεθοριασμένο το κόκκινο, δεν ξέρω αν θα βελτιωθεί μετά, αλλά είναι πραγματικά έντονο κόκκινο, δηλαδή ο χρωματισμός του είναι πάρα πολύ καλός. Και εμένα, σας λέω και πάλι, ήταν κάτι το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Ας βάλω τα ελληνικά να είναι και έτοιμο. Και διάφορα πράγματα τα οποία λίγο πολύ τα ξέρετε. Είναι αυτά εδώ. Η φωτογραφική μηχανή είναι πραγματικά, αν μπορεί να τραβήξει, να το τραβήξουμε και να το δείτε. Ενδεχομένως εδώ. Η λήψη που τραβάει το Doggy 580, και εδώ βέβαια οι ρυθμίσεις που μπορούμε να κάνουμε τις βλέπετε. Για την φωτογραφική μηχανή, καταγραφή φωνής, εντοπισμός προσώπου, μπορεί ο καθένας να περάσει και να τα δει, να φτιάξει δηλαδή να το δημιουργήσει το τηλέφωνο στα μέτρα τα δικά του. Η 8 MP κάμερα είναι για εμένα πραγματικά πάρα πολύ καλή για τα δεδομένα πάντα της κατηγορίας της οποίας μιλάμε. Δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτα. Σαφώς θα μπορούσε να είναι και καλύτερη ακόμα, αλλά τα 8 MP για αυτό που είναι το τηλέφωνο πραγματικά είναι πάρα πολύ καλά και θα αφήσει πάρα πολύ στους ευχαριστημένους. Και 8 MP μπροστά η κάμερα και πίσω 8 MP. Έχουμε τη δυνατότητα να το σβήσουμε. Βλέπετε την όλη διαδικασία είναι και δεν αργεί όταν το μετακινούμε. Είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό το Doggy το 580. Ας κάνουμε μια περιστροφή να δείτε περίπου, να και εδώ που γίνεται η λήψη και τον χώρο. 8 MP η κάμερα
και η μπροστά για τις φωτογραφίες που θέλετε να ανεβάσετε σε σελίδες κοινωνικής δικτύωσης. Θα μείνετε απόλυτα ικανοποιημένοι και κάτι παραπάνω. Και φυσικά το γεγονός της εμπειρίας που είναι σε 5,5 οθόνη, να έχετε την δυνατότητα να δείτε την πλοήγηση μέσα στο διαδίκτυο καθώς και YouTube. Ας δούμε μερικά έτσι, το Κόντρα, το αθλητικό κανάλι, το οποίο για μένα είναι ένα βαρύ πρόγραμμα, να δούμε πώς το τρέχει, και νομίζω ότι 6583 τον τρέχει μια χαρά και πάρα πολύ καλά. Να το λοιπόν, δείτε και κάποιο επιμέρους θέματα για τους φίλους του αθλητισμού. Τρέχει πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι είναι πολύ γρήγορο. Ο 6582 εμένα μου έχει αφήσει πραγματικά άφωνο. Αν θέλετε να δούμε και μια ματιά εδώ πέρα, βλέπετε και η ανάλυση και γενικότερα η 5,5 οθόνη διαβάζει κάποιος πάρα πολύ άνετα. Πραγματικά πάρα πολύ άνετα. Και η οθόνη, και βλέπετε και εδώ πέρα και οι φωτογραφίες οι οποίες υπάρχουν, δεν μας ανοίγει. Είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό. Δηλαδή εμένα με έχει αφήσει άναυδο. Δεν ξέρω αν θα δείξει και θα τρέξει εδώ πέρα έτσι. Εδώ. Ορισμένα δεν το πιάνει όλο. Εν πάση περιπτώσει θα δούμε στο YouTube καλύτερα. Και παράλληλα μπορούμε, βλέπετε την διαδικασία, να ανοίξουμε καρτέλες και να τρέξει το οτιδήποτε. Η 5,5 οθόνη είναι σαν ένας υπολογιστής και το Kismi 580 πραγματικά μας δίνει αυτή τη δυνατότητα. Ας φύγουμε λοιπόν από το Κόντρα. Έχουμε ανοίξει κάποιες εφαρμογές εδώ πέρα. Να μπούμε στο YouTube. Άμεση απόκριση αμέσως. Ας δούμε μερικά, μισό λεπτάκι δώστε μου. Να δούμε μερικά τρέιλερ τα οποία αξίζει και πως τρέχει ένα τυχαίο. Να το δούμε το 580. Πραγματική εμπειρία κινηματογράφου η 5,5. Οι κάτοχοι ενδεχομένως που βλέπετε τώρα του OnePlus να το έχετε βιώσει, οι κάτοχοι κάποιων 5,5 ίντσες οθονών να το έχετε βιώσει. Όσοι έρχεται τώρα στην εμπειρία με την 5,5, πραγματικά θα σας αφήσει άφωνους. Είναι σαν να βλέπετε κινηματογράφο. Και για να προλάβω κάποιους φίλους να πούνε ότι η ανάλυση 960x540 μήπως δεν είναι τόσο καλή όσο έστω η High Definition 1280x720, θα σας πω ότι σίγουρα μπορεί να μην είναι το ίδιο, αλλά έτσι όπως το βλέπω και έχω τη δυνατότητα να το έχω δει και στην πράξη και με το High Definition, θα σας πω ότι η διαφορά τους δεν είναι τόσο μεγάλη. Δηλαδή άνετα, πολύ άνετα, η ανάλυση που μας δίνει εδώ πέρα το Kismi 960x540 πραγματικά είναι υπεραρκετά για αυτά τα οποία θέλουμε να κάνουμε. Βλέπετε, μας δίνει και την δυνατότητα να δείτε πως αυξομειώνει εκεί η οθόνη για να το δείτε.
Δυστυχώς δεν προλαβαίνουμε να σας βάλω κάποιο gaming να δείτε. Θα σας πω όμως ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα και είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό. Βέβαια μην ξεχνάμε ότι και τη χρήση θέλουμε να το κάνουμε. 1 GB RAM, 8 GB ROM είναι επεκτάσιμη μνήμη. Πάντως σηκώνει αρκετά πράγματα και θα μείνετε απόλυτα ικανοποιημένοι. Σας λέω και πάλι ότι το σασί που έχει πατήσει πάνω είναι του OnePlus. Αυτή τη στιγμή πραγματικά είναι σαν να έχω ένα OnePlus στα χέρια μου, αλλά και το γεγονός ότι είναι τόσο δεμένη η συσκευή πραγματικά μου έχει προκαλέσει φοβερή εντύπωση και μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ πραγματικά. Όλα τα άλλα είναι γνωστά. Μπορείτε να διαμορφώσετε εσείς το δικό σας μενού όπως θέλετε. Π.χ. εδώ πέρα και με τον φακό. Βλέπετε. Διπλό πάτημα μάλλον το μεσαίο πλήκτρο μας και κλείνει. Και αυτό το οποίο αφήνω στο τέλος να σας δείξω, κάτι που μου άρεσε στο Android 4.4 και γενικά το χρησιμοποιούν πολλές συσκευές και η Elphone και η Doggy τώρα, είναι το γεγονός ότι μπορούμε να ξεκλειδώσουμε το τηλέφωνο έτσι και να μπει κατευθείαν στο Google. Εδώ το έχουμε συνδέσει τώρα με την Doggy. Ας το ξανακλείσω. Όπως επίσης να μπαίνουμε κατευθείαν στην κάμερα. Το βλέπετε. Αυτά εδώ και βέβαια το γεγονός ότι όταν μας καλούνε χωρίς να κάνουμε την ενέργεια την γνωστή, να ξεκλειδώσουμε δηλαδή το τηλέφωνο σύροντας για να ανοίξει η κλήση, μπορούμε κάποιος όταν μας παίρνει τηλέφωνο και μας καλούνε, με την διαδικασία το βάζουμε κατευθείαν στο αυτί μας και ενεργοποιείται η συνομιλία μας κατευθείαν. Αυτά λοιπόν τα πράγματα τα οποία ενδεχομένως για κάποιους να διστάζουν στο γεγονός ποια είναι η Doggy, εδώ θα μου πείτε λέγανε ποια είναι η Xiaomi, ποια είναι η Meizu κτλ. Σας λέω και πάλι ότι η Doggy είναι από τις πλέον αναπτυσσόμενες εταιρείες, έχει κάνει πολλά πράγματα τα οποία δεν καταφέρει να κάνει ούτε η Xiaomi ούτε η Lenovo, δηλαδή να γίνει χορηγός εταιρεία ποδοσφαίρου στην Ισπανία. Τα βήματά της είναι πραγματικά πάρα πολύ γοργά και παρουσιάζει κάθε μοντέλο της ακόμα πιο εκπληκτική σε ποιότητα κατασκευή τηλέφωνα. Και ένα από αυτά βέβαια είναι και το 580 που έχω στα χέρια μου. Πραγματικά δυσκολεύτηκα να βρω από εταιρείες, όπως σας είπα και στην αρχή και κλείνοντας την παρουσίασή μας, τηλέφωνα από 100 έως 180-200 ευρώ από εταιρείες οι οποίες είναι διαφημιζόμενες και οποίες τα έχει και η iSell4You, δεν είναι θέμα, πρέπει να τα έχει όλα πια στην εποχή μας και ο καθένας να επιλέξει. Δεν έχουν τις δυνατότητες που έχουν αυτά τα τηλέφωνα, πέραν το γεγονός ότι στην κατηγορία αυτή υπάρχουν διπύρινα πάρα πολλά από 100 έως 200 ευρώ από μεγάλες εταιρείες. Αυτή η κατηγορία και η Doggy και γενικότερα τα brand name, τα γνωστά και τα μεγάλα από την Κίνα μας δίνουν αυτή τη δυνατότητα να έχουμε μια κατηγορία δηλαδή δυνατή τετραπύρινη στο 1,3 και με τις παροχές τις οποίες είδατε, δηλαδή ίντερνετ, κάμερα, από μόνο του είναι πραγματικά ό,τι το καλύτερο μπορούμε να βρούμε και μας κάνει και τη ζωή καλύτερη. 5 χρόνια εγγύηση λοιπόν από την iSell4You. Service εγχώριο από την iSell4You. Δεν χρειάζεται να αποστείλετε τίποτα στο εξωτερικό. Όλα τα ανταλλακτικά υπάρχουν και αν δεν υπάρχουν σας δίνουν τηλέφωνο εγκατάστασης μέχρι να έρθει το πολύ σε 4-5 μέρες το ανταλλακτικό. Σίγουρα στην Κίνα έχει περίπου 40 ευρώ φτηνότερα. Εδώ αν δεν κάνω λάθος η iSell4You το έχει 135, 138 ευρώ κάπου εκεί. Στην Κίνα έχει 95 ευρώ. 42 ευρώ και κάτι διαφορά ανάλογα και τους φόρους. Εκεί πάνω κάτω είναι στα 40 κάτι ευρώ διαφορά. Δεν είναι απαγορευτικό για να χάσει κάποιος εγγύησεις και service και γενικότερα την διαπροσωπική επικοινωνία. Αυτό ήταν λοιπόν φίλοι μου το Doggy 580 Kiss Me. Πραγματικά με κλειστά τα μάτια πάρτε αυτό αν θέλετε να είστε στην μικρή κατηγορία με λίγα χρήματα. Δίνει πολλά περισσότερα
Και πάλι τον Ντόγκι από πολλά τηλέφωνα. Να είστε καλά, καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε.